Φίλοι μου, γεια σας. Τελευταία Παρασκευή του Απριλίου. Μπαίνουμε πια στη μεγάλη εβδομάδα. Όπως κάθε Παρασκευή θα δούμε και σήμερα πώς περάσαμε τη εβδομάδα τηλεοπτικά. Ξεκίνημα με ένα πολύ ενδιαφέρον ρεπορτάζ, μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη που έγινε στο Ίδρυμα Μαρία Τσάκου, στο τελείωμα ενός ενδιαφέρον διημέρου, τριημέρου με wedding planners από το νησί μας και από την Αθήνα με θέμα το γαμήλιο τουρισμό στο νησί μας. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Κώστα Μούδρο. Είστε στο φορέα τουρισμού. Ναι, πρόεδρος του φορέα τουρισμού. Πείτε μας για το τριήμερο, τετραήμερο, τι ήταν αυτό που έγινε. Λοιπόν, συστήθηκε μια ομάδα εργασίας όπου ουσιαστικά οι επαγγελματίες μας πλησίασαν και έτσι προέκυψε αυτό το fan trip. Νομίζω ότι είναι μια ωραία πρωτοβουλία για να μπορέσουν να έρχονται ξένοι να κάνουν τις τελετές τους και τους γάμους τους στη Χίο. Το δουλεύουμε, θα το δουλέψουμε ακόμα περισσότερο και εκτιμούμε ότι χρόνο με το χρόνο θα έχουμε καλά αποτελέσματα. Εσείς είστε στον τομέα της διαμονής. Όχι. Εμείς είμαστε ως φορέας τουρισμού. Υπάρχουν οι wedding planners, οι οποίοι ουσιαστικά θα φέρουν σε επαφή όλους τους επαγγελματίες του νησιού μας. Γιατί ένας γάμος μπορεί να κλείνεται από τους wedding planners, αλλά από εκεί και πέρα πρέπει να κουμπώσουν 15-20 δικοί μας επαγγελματίες. Εγώ ήθελα να ρωτήσω εσείς με την εμπειρία σας, όσο καιρό ασχολείστε με τον τουρισμό. Ναι. Έχετε δει κίνηση της περίοδου του καλοκαιριού από γαμήλιο τουρισμού? Έχουν προκύψει ναι. Τέτοιες εκδηλώσεις. Δεν ξέρω πολλούς που έρχονται από το εξωτερικό, αλλά έχουμε πολλούς γάμους σίγουρα από Έλληνες, από ομογενείς. Από εκεί και πέρα, αυτά τα οποία γνωρίζουμε είναι ότι ξοδεύουν πάρα πολλά χρήματα. Ναι. Δηλαδή είναι περίεργα πολλά αυτά τα χρήματα. Ναι. Οπότε ουσιαστικά γιατί να μην επιχειρήσουμε να μπούμε κι εμείς σε αυτή τη διαδικασία, να τραβήξουμε όπως είναι και άλλες περιοχές, χωρίς όμως να εκφυλίσουμε τον τόπο μας. Σωστά. θέλουμε να κάνουμε πράγματα τα οποία θα κρατήσουμε τον τόπο μας έτσι όπως είναι, γιατί μας αρέσει. Λοιπόν, Δημήτρη, come here please. Λοιπόν, ένας ακόμα ιδιώτης που μπαίνει μέσα στο μεγάλο κεφάλαιο τουρισμός, γάμος μάλλον, συγγνώμη. Λοιπόν, δεν ξέρω αν παρακολούθησε αυτές τις μέρες αυτό το trip που έγινε από τους wedding planners. Είμαι μέλος ομάδας εργασίας που τρέχουμε. Επειδή το ξέρεις το κομμάτι γάμος και γαμήλιος τουρισμός, το ξέρεις αρκετά καλά, μπορεί το νησί να το στηρίξει? Όπως αποδείχθηκε από αυτό το διήμερο που οργανώσαμε με τους επισκέπτες που ήρθαν από άλλα μέρη, κυρίως από την Αθήνα, οι οποίοι είναι οργανωτές γάμων και, ας μου επιτραπεί η έκφραση, δυνατοί παίκτες. Ναι. Κάνουν δηλαδή γάμους στα πιο γνωστά νησιά με μεγάλα budget. Τα λεγόμενα τα δικά τους, όχι τα δικά μας, είναι το ότι το νησί δεν έχει τίποτα να ζηλέψει. Είναι ένα ολοκληρωμένο νησί με όλες τις παροχές που απαιτούνται για να φιλοξενήσει τέτοιου είδους δεξιώσεις υψηλών budget, ξαναλέω. Επομένως, μόνο από αυτό το feedback που πήραμε από αυτό το διήμερο, είμαστε όλοι πάρα πολύ ικανοποιημένοι. Εσύ με την εμπειρία σου όλα αυτά τα χρόνια, τι πιστεύεις ότι είναι από αυτά τα πράγματα που πρώτα πρέπει να διορθωθούν, σε εισαγωγικά ή χωρίς? Κοίταξε, πάντα θα χρειάζεται να διορθώνονται πράγματα. Ωραία, ναι. Πάντα. Το ζητούμενο και το πολύ ευχάριστο είναι το ότι κάνοντας αυτή την ενέργεια, δημιουργώντας αυτή την ομάδα εργασίας με τις wedding planners και οργανώνοντας στην ουσία αυτό το farm trip για τους επισκέπτες, αυτό που διαπιστώσαμε και είναι το πιο ουσιαστικό είναι ότι όλοι οι επαγγελματίες, οι περισσότεροι επαγγελματίες του χώρου, τρέξαν να το αγκαλιάσουν. Οι ντόπιοι. Ναι, ναι. Όλοι έδωσαν δωρεάν παροχές,
Δεν ζήτησε κανένας χρήματα, ήρθαν, δεν θέλω να ονοματίσω γιατί είναι πάρα πολλοί, έτσι, αυτό είναι καλό. Συνεργάτες, οι οποίοι έτρεξαν με πρόθυμοι όλοι, ακόμα δηλαδή και τα εισιτήρια που δεν ανήκουν σε τοπική επιχείρηση, δόθηκαν δωρεάν από μια εταιρεία η οποία είδε προφανώς την προοπτική αυτής της ενέργειας. Λοιπόν, για πείτε μου για το κομμάτι Γαμήλιος Τουρισμός. Γαμήλιος Τουρισμός. Έχετε κάποια εικόνα από άλλο νησί, από άλλα, κάποιο άλλο μέρος? Εικόνα από πολλά μέρη. Με συναδέλφους σας φαντάζομαι. Με συναδέλφους. Ναι. Το σημαντικότερο όμως είναι η έννοια του προορισμού. Πώς αυτή η έννοια, η μορφή τουρισμού μπορεί να αναδείξει έναν προορισμό. Όταν λοιπόν μιλάμε για μία Αιχείο, για ένα νησί το οποίο θέλουμε να το βάλουμε στο χάρτη στους αναδυόμενους προορισμούς, πρέπει να του δώσουμε ένα ακόμα στίγμα. Όταν υπάρχει συντονισμένη προσπάθεια, ενέργεια, άνθρωποι που μπορούν να συνεργαστούν μεταξύ τους και να φέρουν και απ' έξω κόσμο που θα του δώσει ένα έναυσμα παραπάνω να το προχωρήσει αυτό, είναι πολύ σημαντικό να βγει ως προορισμός. Και το σημαντικό επίσης είναι ότι αυτή η ομάδα ανθρώπων που έχει έρθει εδώ στο νησί για αυτό το Farm Trip, σαν πρωτοβουλία ξεκίνησε να κάνει τέτοιου είδους ενέργειες, ναι, από τυχείο. Ναι. Αυτό είναι πολύ τιμητικό για μας. Και αυτές τις μέρες όσο τους έχουμε συναναστραφεί, πέρα από το πόσο έχουν εκπλαγεί και δεν περίμεναν να δουν κάποια πράγματα στο νησί μας, συζητάνε το πώς αυτή η ενέργεια μπορεί να αποτελέσει τουριστικό προϊόν και για τους ίδιους. Να έχουν ένα πλαίσιο και να προβάλλουν τους προορισμούς μέσα από τέτοιες ενέργειες, όπως ο Γαμήλιος Τουρισμός. Και μετά, μεθαύριο, θα έρθει και το event, θα έρθουν και άλλου είδους ενέργειες και το corporate, και θα μπορέσουμε δηλαδή να συντονίσουμε ενέργειες σαν προορισμός με τις υπηρεσίες που μπορούμε να αναπτύξουμε παραπάνω. Δήλωση σήμερα, υπάρχουν και ξενοδοχεία που βρίσκονται στο τελευταίο βήμα για να ξεκινήσουν, να ανοίξουν με το καλό, όπως και το πρώτο πεντάστερο στο νησί μας. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Μαρκέλο Καλημασιά. Γεια σας, γεια σας. Ήθελα να σας ρωτήσω, καταρχήν, το καλοκαίρι ξεκινάμε? Ξεκινάμε, ανοίγουμε 10 Ιουλίου. Δίνουμε πολύ μεγάλο αγώνα για να τα καταφέρουμε, θα τα καταφέρουμε. Και έχουμε πολύ θετικό από πίσω κόσμο που κλείνει συνέχεια, ναι, και ευελπιστούμε ότι θα είναι η πρώτη κίνηση για να αναπτύξουμε το νησί μας στον τουρισμό που το έχει πολύ ανάγκη. Η δημιουργία ενός πεντάστερου ξενοδοχείου με τις προδιαγραφές του δικού σας είναι ήδη ένα βήμα. Το βήμα του να αναπτυχθούμε στο Γαμήλιο Τουρισμού, πώς το βλέπετε εσείς? Είναι ένα πλάνο που θα πάρει αρκετά χρόνια. Σωστό. Το αεροδρόμιο σίγουρα θα παίξει μεγάλο ρόλο που θα ανοίξει. Βέβαια, υπάρχει μια καθυστέρηση, αλλά εντάξει, θα ανοίξει. Εσείς ανοίξετε πρώτοι, είναι βέβαιο. Εμείς θα ανοίξουμε φέτος. Θα ανοίξουν και το κομμάτι των αναχωρήσεων, από ό,τι έχω καταλάβει, στο αεροδρόμιο. Εμείς δεν με αφήξεις να έρχονται. Εμείς δεν με να έρχονται. Κοιτάξτε, είναι ένα πρώτο βήμα να έχουμε τουλάχιστον το infrastructure που χρειάζεται για να έρθει ο κόσμος εδώ. Κάνουμε το πρώτο βήμα. Υπάρχει πίσω αρκετά ως χιώτης κόσμος που πιστεύω θα ακολουθήσει. Κυρίως οι εφοπλιστές που αγαπάνε το νησί, πιστεύω να κάνουν και αυτή την κίνηση. Και επίσης και εμείς δεν σταματάμε εδώ, θα κάνουμε και επέκταση τα επόμενα χρόνια. Από τα 50 δωμάτια που είμαστε τώρα θα πάμε στα 120. Έχουμε τα δύο οικόπεδα τα διπλανά είναι δικά μας. Προσπαθώ να το σκεφτώ στον χώρο. Οπότε θα ανοίξουμε και εμείς τις κλίνες να αυξήσουμε, που θα βοηθήσει με τα charter flights μελλοντικά. Αυτός είναι ο στόχος. Μακάρι. Να δούμε. Μικροί είμαστε, θα το προλάβουμε ίσως. Όχι, λοιπόν, εντάξει, αφού είμαστε γρήγοροι, δεν το βλέπετε. Λοιπόν, να είστε καλά, ευχαριστούμε και να είστε καλά, να είστε καλό καλά. Ξεκίνημα, γιατί ευχαριστούμε είναι πολύ. Σύντομα μπροστά μου. Ευχαριστούμε, είναι πολύ καλά. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Να είστε καλά. Λοιπόν. Κύριε Γιάννη, μιλάτε να μας πείτε δύο λόγια. Εδώ με τα παιδιά. Εδώ θέλετε. Να σας πούμε. Όλοι φαίνεται, ναι, όχι, ναι. Λοιπόν, πάμε σε ένα άλλο ξενοδοχείο, στο ξενοδοχείο Χαδρής, ο κύριος Γιάννης Σιράκης, διευθυντής. Η εμπειρία σας στο κομμάτι Γαμήλιος Τουρισμός, που ουσιαστικά δεν είναι κάτι που το κινείτε εσείς, αλλά είστε κάποιος από αυτούς που παίρνετε τα μηνύματα. Ο Γαμήλιος Τουρισμός έχει δείξει τα τελευταία χρόνια ότι έχει μια πολύ ανωδική πορεία και σε πανευρωπαϊκούς προορισμούς, αλλά και στον ελλαδικό χώρο. Και όπως το βλέπουμε και τα τελευταία χρόνια να αναπτύσσεται στο νησί της Χίου. Στηρίζουμε αυτή τη δράση. Είμαστε από τις εταιρείες που έχει συμβάλει για να αναπτυχθεί αυτό το κομμάτι του τουρισμού.
με τις υπηρεσίες που προσφέρει και ευελπιστούμε ότι τα επόμενα χρόνια με τις δράσεις και τις ενέργειες που θα γίνουν θα πάει ακόμα πιο ψηλά. Εσείς είστε πάντως έτοιμοι. Εμείς είμαστε έτοιμοι, συνεχώς αναβαθμίζουμε τις υπηρεσίες μας και γενικά όλοι οι επαγγελματίες του χώρου βλέπουμε ότι υπάρχει μια τάση να αναβαθμίζουν και να διαφοροποιούν τις υπηρεσίες που προσφέρουν, ποιοτικότερες, καλύτερες υπηρεσίες και για να φτάσουμε στο αποτέλεσμα που θέλουμε και να συγκριθούμε με, κάποια, έτσι, με κάποιους γειτονικούς προορισμούς σιγά σιγά, λιθαράκι, σκαλοπατάκι. Να είσαι καλά, για να ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ουσιαστικά θέλω να πω ότι επιχειρούμε πράγματα ως φορέας τουρισμού. Δεν θα μου κάνεις δύσκολες ερωτήσεις. Όχι, όχι, γεωγραφία και μαθηματικά μόνο. Λοιπόν, μιας και μιλάμε για γαμήλιο τουρισμό, μιας και οι φιλοξενούμενοι μας είναι wedding planners, έχουμε εδώ μια δική μας wedding planners, η οποία πόσο καιρό δραστηριοποιείς το χώρο? Είμαι ήδη στα στοιχείο από το 2012. Ναι, και πριν από αυτό είχα ξεκινήσει να δουλεύω στην Αθήνα και σε άλλα νησιά. Στο ίδιο κομμάτι. Ναι, μέσα στα events δηλαδή. Περίπου 25 χρόνια τώρα. Ωραία. Για να μην πούμε πού είμαστε εμείς, ήθελα να μας εξηγήσεις τι σημαίνει, ας πούμε, για τους χώρους που δούλευες, τι σημαίνει το να αναπτυχθεί αυτό το κομμάτι του γαμήλιου τουρισμού, τι σημαίνει οικονομικά για την κοινωνία. Είναι πάρα πολύ μεγάλα τα νούμερα τα οποία συζητάμε για το γάμο, το γαμήλιο τουρισμό, ναι. Γιατί δεν αφορά μόνο την ημέρα του γάμου. Όταν έρχεται λοιπόν κόσμος από έξω, οι καλεσμένοι είναι όλοι από το εξωτερικό ή από άλλες τοποθεσίες, απευθείας πέρα από την ημέρα του γάμου, που έχουμε φυσικά ένα μεγάλο κομμάτι του budget, ναι. Μετά έχουμε διαμονή, μετακινήσεις, άλλες υπηρεσίες, ακόμα και το κομμωτήριο για παράδειγμα, ταξί. Aegean Boxing Cup 2024. Αγώνες πυγμαχίας. Ένα μοναδικό διήμερο στο νησί μας. 27 και 28 Απριλίου 2024. Aegean Boxing Cup 2024. Δημοτικό κλειστό γυμναστήριο της ΧΙΒ. Το Σάββατο 27 Απριλίου από τις 4 το μεσημέρι και την Κυριακή 28 Απριλίου από τις 11 το πρωί. Aegean Boxing Cup 2024. Αγώνες πυγμαχίας στο νησί μας. Ένα μοναδικό γεγονός που δεν πρέπει να λείψει κανείς. Η είσοδος είναι ελεύθερη. Αθάνατο ελληνικό χάος. Jack & Jones, η μεγάλη αλυσίδα casual ανδρικής ένδυσης που ιδρύθηκε το 1990 στη Δανία, είναι τώρα στην αγορά μας. Σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα έκανε τη διαφορά, με 1200 καταστήματα σε όλη την Ευρώπη. Jack & Jones, με βασικό πυρήνα τα jean, οι συλλογές της περιλαμβάνουν ρούχα, παπούτσια και αξεσουάρ, καλύπτοντας όλες τις ανάγκες των νέων ανδρών. Εκπληκτικές τιμές, καταπληκτικές προτάσεις. Στην Οδό Ελευθερίου Βενιζέλου 71, Jack & Jones. Κοντά σας για αυτή την περίοδο με φοβερές εκπτώσεις και προσφορές. Αγοράζοντας 2 τζιν έχετε έκπτωση 50% στο δεύτερο. 3 καλοκαιρινά t-shirt στην τιμή των 35 ευρώ. Και απίστευτες άλλες προσφορές στο κατάστημα Jack & Jones στην Οδό Βενιζέλου 71.
Στέφανε. Λοιπόν, για να μπούμε πια στην τελική εβδομάδα, είναι για τις πιο μεγάλες ηλικίες αυτή η εβδομάδα είναι κάτι σαν το Champions League. Ξεκινάει μεγάλη εβδομάδα, επιτάφιος, Πάσχα, χαμός. Ρουκέτες, ρουκετοπόλεμος, το καλύτερο Πάσχα του κόσμου. Λοιπόν, το παλιό ταχυδρομείο και ο φίλος μας ο Γιάννης είναι σε πλήρη ετοιμότητα για να υποδεχθούμε το Πάσχα. Ορίστε, αυγουλάκια, λαμπάδες, μπομπάκια. Έτοιμοι? Πάμε. Χτες ήρθαμε για εδώ, το μαγαζί λέει δεν είναι έτοιμο. Μπείτε, μπείτε, πάμε εμείς από εκεί. Ελάτε. Ναι, λοιπόν. Άκου να δεις. Ούτε ακόμα είναι έτοιμο, αλλά πάμε εμείς. Δεν πειράζει. Δεν είναι έτοιμο. Σε 10 μέρες έχουμε Πάσχα. Είναι. Αφού έρχονται συνέχεια, τι να κάνουμε. Λοιπόν. Με γιατί φέρνει, θα φύγουν αυτά τα πράγματα. Πώς δεν θα φύγουν. Εννοείται πώς θα φύγουν. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Τι ξεκινάμε, πες μου. Καταρχήν, πώς είσαι. Είσαι καλά στην υγεία σου. Μια χαρά. Λοιπόν. Τι είναι τώρα. Εδώ. Μα θα μας δείχνεις τι πράγματα περίμενε, δυνατά. Περίμενε να σου πω. Ξεκινάμε με τα ομπρελόκ το Stitch, αλλά Stitch από ό,τι βλέπω τελείωσαν. Ποιο είναι αυτό? Είναι ο Stitch. Είναι αυτό, να το, να το. Αυτός εδώ, ο Κυριούλης, γίνεται χαμός με αυτόν, ναι. Έχει μαρκουδάκια, Stitch. Stitch είναι από τα παιδικά, ναι. Είναι αυτός εδώ, κύριος. Α, τώρα παίρνουνε τέτοια. Ναι, είναι αυτός εδώ. Κοίτα. Αν δεν θέλετε, πάλι πιο καλά λοιπόν, αυτά. Άλλα τα σχημομούρικα λοιπόν, που παίρνουν. Μπράβο, ναι, λοιπόν. Είναι αυτά στη μόδα. Ο Stitch είναι τώρα στη μόδα. Εδώ. Ένα 20, παιδιά. Μαζί με τα κουδούνια και όλα. Ναι, λοιπόν, ένα 20, φαντάσου ότι θα δεις αλλού πόσο τα έχουν. Λοιπόν, πάμε, ξεκινάμε. Και έλα. Τα άλλα έχεις κι άλλα όμως, αλλά λοιπόν, αυτό είναι που φαίνεται. Ναι, εγώ σου δείχνω το Stitch, έχουμε τα πάντα. Λοιπόν, λουλούδια. Πλαστικά βέβαια. Πλαστικά λουλούδια. Ούτε πότισμα ούτε είναι... τίποτα. Εντάξει, τούτες ημέρες πάνε και τα στολίζουν. Α, τούτα είναι για το συγχωρεμένο δηλαδή. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Λοιπόν, πολύ λουλούδι και εδώ και πάνω. Γλάστρες. Πολύ γλάστρα. Γλαστράκια διακοσμητικά. Πάμε σε ανοιξιάτικα. Επειδή βλέπω πολύ λουλούδι. Λοιπόν, ναι. Είναι λόγω εποχής. Φανάρια για καλοκαίρι. Με ενσωματωμένα κεριά μέσα. Ακού να δεις τώρα πια, ακού να δεις. Το Πάσχα είναι εκτός, είναι λίγο, το Πάσχα είναι πολύ καλοκαιρινό φέτος, είναι Μάιο. Οπότε μπατέρνουμε απευθείας, θα μπατάρουμε και σε παντόβλες απευθείας, θα μπατάρουμε, δηλαδή πάμε για καλοκαίρι πλέον. Να και λαμπάδα Stitch. Και λαμπάδα Stitch. Και εργαλεία αν χρειαστείτε, προϊόνια, έχεις και εργαλεία. Τα πάντα έχω. Λοιπόν, Στεφάνια. Στεφάνια. Και αυτά. Λοιπόν, φιλοσιές. Στεφάνια δεν στολίζεται λοιπόν, και στο Βροντάδο έχουμε... που κάνετε τους δρόμους. Πότε είναι αυτό? Δεν είναι τώρα, δεν είναι τώρα. Λοιπόν, μετά το ρουκέτο πόλεμο. Ναι, ναι, ναι. Ρουκέτες λοιπόν, έχεις εδώ. Πάμε εδώ. Όχι, δεν ασχολεί. Εντάξει, εδώ δεν πουλάμε. Γίνεται πάντως, φτιάχνει ο κόσμος. Το έθιμο δηλαδή. Ναι. Το έθιμο λογικά θα γίνει. Ναι. Με λίγο καλή θέληση από όλους θα γίνει. Μαθαίνω ότι ζητάνε αυτοί που έχουν τα χωράφια, αν έχεις ακούσει. Ακούω κάτι τιμές 6-7 χιλιάρικα. Δεν έχω ιδέα. Δεν έχεις ακούσει. Δεν έχω ιδέα. Μάλιστα. Δεν μπορώ να ξέρω τι, ναι, άμα ξέρεις, τι γίνεται. Εντάξει. Και εγώ μπορώ να ζητήσω ένα αεροπλάνο. Μπορώ να το έχω. Λέμε, δεν αλλά είναι κάποιοι που έχουν τα χωράφια. Και λέει... εγώ ήθελα να είμαι εφοπλιστής. Πιο καλός είσαι. Ούτε βάσανε λοιπόν, τίποτα. Πάμε τώρα. Λαμπάδες, κεριά. Αυτά είναι τα κεριά τα σκέτα. Α, τα σκέτα, ναι. Εδώ είναι που τα παίρνουν οι συλλόγοι για τα σχολεία να στολίσουν, είναι στα πακέτα αυτά. Δηλαδή παίρνουν τα σκέτα. Συμφέρει. Είναι πολύ καλή η τιμή του. Πιστεύω ότι είμαστε πιο χαμηλά από όλους. Τώρα θα δείξει. Οι σύλλογοι που θέλετε να κάνετε σχολεία, γιορτές και τέτοια πράγματα είναι αυτά. Έχει εδώ. Ξύλινα. Ναι. Πολύ οικονομικά. Τι είναι αυτά για το δέντρο, για το όχι, σπίτι. Όχι, είναι για το σπίτι διακοσμητικά, για τις λαμπάδες διακοσμητικά. Αυτά εδώ τα παίρνουν για γενέθλια, είναι με μαρκαδόρους μέσα. Ωραίο. Είναι δωράκια. Για εδώ... δείτε εδώ δωράκια για γενέθλια, με μαρκαδόρους. Στεφάνια Πασχαλινά. Έχει διάφορα και αυτά εδώ παίρνουν για γενέθλια και αυτά. Αυτά είναι καλές τιμές. Λοιπόν. Αξίζει, ναι. Παιδιά. Να μην πούμε και χρειάζεται. Γιατί μας βλέπει και ο... λοιπόν, μας Crocs. Βλέπουν και ανταγωνιστές. Crocs. Έχουν έρθει τα καινούρια. Βγαίνει ο Πάτος. Γιατί? Είναι πλενόμενος. Γιατί συνήθως ο Πάτος είναι που... Φεύγει, είναι πλενόμενος ο Πάτος και γίνεται όπως γίνεται. Και ωραία σχέδια. Καθαριάκια.
Κοίτα εδώ για τα παιδάκια, καρχαριάκια. Αυτές εδώ γίνεται χαμός. Αυτές τι είναι? Δωρεάν τις έχουμε. Α, τις παίρνουν οι κοπέλες. Ναι, ναι, θα σου πω και τιμή. Σε κυριλέ μαγαζιά πουλούνται πάρα πολύ. Εμείς τις έχουμε 7 ευρώ. Γιατί, τι είναι τώρα τούτες, κύριε? Είναι στη μόδα οι καινούργιες. Κρόκς και αυτά για μεγάλους. Α, ωραίο. Πλενόμενο. Πιάσε να δεις και τον πάτο. Εσύ, ωραίο πράγμα αυτό. Και εδώ είμαστε πολύ. Και αντοχής, έτσι. Ναι. Τιμές αυτά, καλύτερη τιμή της αγοράς. Για εδώ πάτο από κάτω. Σχεδόν τζάμπα. Ένα πράγμα, σχεδόν ίδια με τις παντόφλες. Σχεδόν. Σχεδόν. Λοιπόν, πάμε. Εδώ, λαγούς, λαγουδάκια. Λαγούς με πετραχίλια. Μπράβο, και αγωθήκες. Λαγούς. Λαγούς, καλαθάκια. Θα φέρεις για και άλλες λαμπάδες. Ναι. Γιατί δεν τις έχεις προτιμούρτσι λαμπάδες? Ακού να δεις, αυτές είναι απλές λαμπάδες. Τι απλές? Θα σε πάω στα παιχνίδια μετά. Κάτσε ρε, τούτοι πάνε το στιτς. Εντάξει, θα σε πάω στα παιχνίδια μετά να καταλάβεις τι εννοώ. Α, έχουν βγει αυτές. Ιωτικά. Εδώ. Εδώ, βοήθειά μας, Παναγία μου. Εγώ συγχωρείς του ανθρώπου, καλός άνθρωπος. Τι πω, καλός άνθρωπος, εντάξει. Πρώτη μούρη, λόγω εποχής θα έχεις βάλει τώρα, έτσι. Εικόνες, καντήλια. Λοιπόν, λαγή. Είναι σαν τα αγούρια των Χριστουγέννων. Ναι. Αλλά σε... Καλό Πάσχα. Μπράβο. Να, καλό Πάσχα νονά. Καλό Πάσχα γιαγιά, καλό Πάσχα δασκάλα. Για τα δωράκια δηλαδή. Εδώ ναι, είναι γυάλινα. Μπισκοτιέρα. Σαν μπισκοτιέρα είναι. Αυτά είναι σχετικά διακοσμητικά. Βλέπεις τη τιμή τους γυάλινα. Εντάξει, παίρνουν δωράκια. Ναι, για δωράκια λοιπόν. Βασικά είναι αυτό. Και πάμε στα παιχνίδια. Πάμε αυγά. Α, αυγά τούτα εδώ τα... Λοιπόν. Μπράβο. Και μετά πάμε, αρχίζουμε από εδώ. Και πάμε τώρα εδώ. Λοιπόν, είδαστε... Α, λαμπάδες... όλα με λαμπάδες είναι. Σχεδόν όλα με λαμπάδες. Ρε, φίλε, εντάξει, οι λαμπάδες της Μπάρμπι. Ναι. Α, εδώ έχουμε τις Μπάρμπι. Εδώ είναι τις Μπάρμπι. Παιχνίδια της Μπάρμπι και οι λαμπάδες τους. Είναι η Μπάρμπι και κολλήσανε μια λαμπάδα. Μπράβο. Μην νομίζεις ότι όπως και εδώ. Δηλαδή, όλες έχουν έρθει με λαμπάδα. Δεν αλλάζει κάτι το παιχνίδι. Απλώς κολλάνε τις εταιρείες αυτής το κερί πάνω. Ρε φίλε, όμως δες τώρα, παίρνεις ένα τέτοιο δώρο. Είναι το κερί είναι δώρο. Μαζί με τις ναι, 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 όχι, θέλω να πω. Δηλαδή, τώρα... όσο είχε η κούκλα σκέτη, ναι. Και τώρα με το κερί. Δηλαδή, με 10-15 παίρνεις ένα πολύ λοιπόν, καλό δώρο, έτσι. Εδώ. Α, δεν τα είναι. Magic. Magic. Εδώ. Ναι, και αυτές τις λαμπάδες. Και η Frozen λαμπάδα. Θα τα δούμε εδώ, έλα μαζί μου μέσα. Άμα βρει κάποιος ένα παιχνίδι του κοτσάρης λαμπάδας για πάνω. Της εταιρείας δεν μπορεί να βάλει. Όχι, της εταιρείας, βέβαια. Λοιπόν, ναι, εντάξει, όχι. Ένα κερί. Λοιπόν, εδώ. Λέγκο, από ό,τι βλέπεις έχουμε πολύ είναι η Λέγκο. Εδώ βάλατε μέχρι κι άλλα και ράφια. Μέχρι και λουλούδια της Λέγκο έχει βγάλει. Καινούρια. Ναι. Όλα αυτά είναι καινούρια. Όλα. Αυτά είναι τα Λέγκο Λέγκο. Λέγκο Λέγκο γίνεται... Άννα, ορίστε, θέλει τώρα τούτο, του βάζει αγκαλιά μια τέτοια. Και πόσο πάει τώρα αυτό? 12 ευρώ. Έτσι όπως είναι. Α, και ο δικός μου λολένεται με το Stitch. Η Lego γίνεται χαμός με τους Τούρκους. Α, ναι. Μόνο Lego. Και iPhone. iPhone παίρνουν. Lego πολύ και PlayStation παίρνουν. Ναι. Lego είναι πιο ακριβά πρέπει να είναι στην Τουρκία, Lego, ναι. Lego με λαμπάδα, η λαμπάδα της που βγάζει. Ωραίο. Από ό,τι βλέπεις, έχει πολύ είναι η Lego πάρα πολύ. Έχει ωραία, δεν τώρα κοίτα αεροπλάνο αυτό εδώ πέρα. Αυτά εδώ τώρα είναι ηλεκτρικά όλα. Τι ηλεκτρικά? Έχει, είναι με τηλεχειριστήρια. Ρε εσύ τούτα. Έχουν κομμωτεράκι. Ο γερανός. Είναι ηλεκτρικός. Όλα αυτά είναι Lego, Lego ηλεκτρικό. Lego. Lego. Η Lego βγάζει, άκου να δεις. Η Lego είναι, μαζί με την Playmobil είναι διαχρονική αξία, έτσι. Εντάξει, ναι. Εδώ πέρα τώρα έχει βγάλει καινούρια για την άνοιξη, έχει βγάλει τώρα δες. Φεύγουν αυτά τα λουλούδια. Ναι, ναι, ναι. Παιδιά είναι στη μόδα. Spider-Man, της Marvel, Lego και αυτά. Λοιπόν, εδώ. Εδώ πάμε, στο βαρύ πυροβολικό. Μπρούντερ, μπρούντερ. Μπρούτερ δεν βγάζει λαμπάδα. Άμα θες κοτσάρεις μια φορά. Λοιπόν, η λαμπάδα της Playmobil. Ωραίο κουτί. Και είναι φέτος ο πύργος αυτός. Έχει βγάλει, δηλαδή κάθε χρόνο η Playmobil βγάζει δύο λαμπάδες. Δεν έρχεται και ρίξε χώρα. Βγάζει αυτή και μια κοριτσίστικη. Και τη βάζεις εσύ, σου έχεις... Όχι, όχι, είναι σωματωμένη αυτή πάνω από ό,τι βλέπεις. Μόνο είναι... αυτό το παιχνίδι ναι, δηλαδή. Ναι, μόνο αυτό. Α. Βγάζει δηλαδή, λαμπάδα της Playmobil είναι μία. Και της Lego το ίδιο. Δεν μου λες κάτι, στα παιχνίδια τώρα είναι η καλή περίοδο ή τα Χριστούγεννα? Τα Χριστούγεννα είναι πιο δυνατή. Και τώρα είναι, αλλά δεν θα πάρει ένα παιχνίδι των 200 ευρώ που μπορεί να φύγει. Γιατί τα Χριστούγεννα μπορεί να πάρει για παράδειγμα το πιο μεγάλο που υπάρχει. Που πάει πόσο? Να πάρει αυτό. Τον 90, τον 89 ευρώ. Τώρα δύσκολα θα φύγει. Τώρα μέχρι ένα 50, γιατί παίρνουν η νονίτα δώρα.
Σωστά, και ο Νονός, εντάξει. Ο Νονός, εντάξει, δεν είναι ο μπαμπάς. Ο Νονός, φίλε. Λοιπόν, εδώ, Αστερίξ. Αυτό το χωριό Σωστά. πρέπει να κάνει θράψη, ε. Ναι. Εάν είχα ένα μαγαζί με βιτρίνα, θα πραγματικά θα άνοιγα ένα Αστερίξ χωριό. Είναι φοβερό να το βλέπουν. Η Gian Boxing Cup 2024. Αγώνες πυγμαχίας. Ένα μοναδικό διήμερο στο νησί μας. 27 και 28 Απριλίου 2024. Η Gian Boxing Cup 2024. Δημοτικό κλειστό γυμναστήριο της ΧΙΒ. Το Σάββατο 27 Απριλίου από τις 4 το μεσημέρι και την Κυριακή 28 Απριλίου από τις 11 το πρωί. Aegean Boxing Cup 2024. Αγώνες πυγμαχίας στο νησί μας. Ένα μοναδικό γεγονός που δεν πρέπει να λείψει κανείς. Η είσοδος είναι ελεύθερη. 1, 2, 3... Τώρα στους Βαβύλους, ένας σύγχρονος χώρος αποθήκευσης, αυτοκινήτων, οικοσκευής και για οτιδήποτε άλλο χρειάζεστε, για αποθήκευση και φύλαξη. Σε κλειστό στεγασμένο χώρο στους Βαβύλους θα βρείτε τη λύση σε κάθε σας ανάγκη. Φυλάξτε και αποθηκεύστε οτιδήποτε χρειάζεστε με τις κατάλληλες συνθήκες σε έναν προστατευμένο χώρο, με όλα τα συστήματα ασφαλείας και πυρόσβεσης. Στους Βαβύλους, ένας σύγχρονος χώρος αποθήκευσης, αυτοκινήτων, οικοσκευής και για οτιδήποτε άλλο χρειάζεστε για αποθήκευση και φύλαξη. Στους Βαβύλους. Jack & Jones, η μεγάλη αλυσίδα casual ανδρικής ένδυσης που ιδρύθηκε το 1990 στη Δανία, είναι τώρα στην αγορά μας. Σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα έκανε τη διαφορά με 1200 καταστήματα σε όλη την Ευρώπη. Jack & Jones, με βασικό πυρήνα τα jean, οι συλλογές της περιλαμβάνουν ρούχα, παπούτσια και αξεσουάρ, καλύπτοντας όλες τις ανάγκες των νέων ανδρών. Εκπληκτικές τιμές, καταπληκτικές προτάσεις. Στην Οδό Ελευθερίου Βενιζέλου 71. Jack & Jones. Κοντά σας για αυτή την περίοδο με φοβερές εκτόσεις και προσφορές. Αγοράζοντας 2 τζιν έχετε έκπτωση 50% στο δεύτερο. 3 καλοκαιρινά t-shirt στην τιμή των 35 ευρώ. Και απίστευτες άλλες προσφορές στο κατάστημα Jack & Jones στην Οδό Βενιζέλου 71. Chip Shop. Κατά της κρίσης στην Οδό Βενιζέλου 57. Chip Shop. Κοντά σας και τις μέρες του Πάσχα με απίστευτες προτάσεις και πάντα φοβερές τιμές. Chip Shop. Τα πάντα για το Πάσχα είναι εδώ. Στην Οδό Βενιζέλου 57. Chip Shop. Βρείτε τη λαμπάδα σας, τη λαμπάδα με το στολίδι, το αυγουλάκι σας, το φαναράκι σας, το παιχνίδι για το μικρό ή τη μικρή σας και περάστε ένα μοναδικό Πάσχα με οικονομία και ποιότητα. Chip Shop, Βενιζέλου 57. Κατά της κρίσης και το Πάσχα. Αποστολή Στος. Τα πάντα για το σπίτι σε τιμές σοκ. Αποστολή Stores, στο παλιό ταχυδρομείο. Εδώ θα βρείτε πραγματικά τα πάντα. Σε τιμές έκπληξη. Αποστολή Stores. Όλα τα παιχνίδια, όλα τα είδη για το σπίτι, σε τιμές που δεν φαντάζεστε. Στο παλιό ταχυδρομείο. Μουσικό το θέμα που ακολούθησε, τα παιδιά, τα σύνολα, μάλλον τα μουσικά σύνολα του μουσικού σχολείου του νησιού μας παρουσίασαν την δουλειά τους αυτό το τριήμερο που μας πέρασε στο Ομήριο Πνευματικό Κέντρο. Εμείς βρεθήκαμε την πρώτη μέρα των δοκιμών λίγο πριν την παράσταση. Φίλοι μου, γεια σας. Βρισκόμαστε σε ένα πολύ ιδιαίτερο μουσικό τριήμερο εδώ στο Ομήριο, όπου το μουσικό σχολείο θα παρουσιάσει τα σύνολά του. Τρίτη, Τετάρτη,
και Πέμπτη στο Μύριο, το απόγευμα. Τώρα που μας βλέπετε βέβαια, έχει περάσει η πρώτη μέρα, τώρα είναι η δεύτερη που μας βλέπετε. Λοιπόν, το τριήμερο αυτό όλα τα μουσικά σύνολα από το Μουσικό Σχολείο της Χίου θα παρουσιάσουν τη δουλειά τους. Υπάρχει μάλιστα και ένα σχολείο που έχει έρθει από... Παιδιά, από πού είστε εσείς? Από Κορυδαλό. Από Κορυδαλό. Έχετε έρθει για τις πρόβες δηλαδή? Να δούμε την πρόβα, ναι. Εσείς τι σχέση έχετε με τη μουσική? Εγώ καλή. Τι είσαι? Κιθαρίστα. Πού είναι η κιθάρα? Σπίτι. Σπίτι, κιθάρα, τι την κάνουμε? Έχω ένα φίλο που είναι ράπερ, στον Καρδαλό. Τι έχεις ένα φίλο που είναι ράπερ? Ναι, εδώ μιλάμε για χοροδία, μιλάμε για... Εσείς τι κάνετε? Φωνητική. Α, έχετε σχέση με μουσική, θέλω να πω. Είστε μουσικό σχολείο? Όχι, είμαστε γενικό κανονικά. Α, και έχετε έρθει για εκδρομή? Τριήμερη. Φεύγουμε σήμερα. Μπράβο. Α, έχετε έρθει για κάποιο πρόγραμμα, εσείς είστε εκπαιδευτικός? Ναι, ναι. Για ποιο λόγο? Καλημέρα. Σκέφτηκα, γνωρίζω και μια συνάδελφό σας από το μουσικό, που ήμασταν στις φοιτήτριες. Και επίσης ήμουνα και εγώ στο μουσικό για 6 χρόνια στην Παλίνη, παλιότερα ορομίσθια. Και σκέφτηκα ότι θα ήταν πολύ ωραίο να έρθουν σε επαφή με κάποια σχολεία. Έχουμε ήδη συναντηθεί με το τρίτο γυμνάσιο και τώρα θα πάμε να τους επισκεφτούμε. Ναι, ναι. Και είχα πάρει και στο δικό σας σχολείο. Μου προτείνατε την συναυλία, την πρόβα, γιατί στην αυλία θα φεύγουμε το βράδυ. Και έτσι ήρθαμε για να πάρουν μια ιδέα τα παιδιά και να έρθουν σε μια επαφή με αυτό που συμβαίνει εδώ. Ο αρχικός λόγος της επίσκεψης, εκδρομής σας μάλλον στοιχείο, ποιος ήταν? Ήταν το πρόγραμμα για τη μαστίχα και ένα πρόγραμμα με ανακύκλωση που είχαμε σε συνδυασμό, δηλαδή περιβαλλοντικά προγράμματα, δύο περιβάλλοντα. Πώς σας φάνηκε το νησί? Τα παιδιά θα το πούν. Πώς σας φάνηκε το νησί για το τρίμηνο αυτό? Ήταν πολύ ωραίο, είχε διάφορα πράγματα να δεις, να εξερευνήσεις. Τα σοκάκια της Χίου ήταν πανέμορφα, τα αξιοθέατα, η μαστίχα. Πήγαμε σε ένα μουσείο και είδαμε πώς γίνεται. Ήταν πραγματικά απίστευτο, ναι. Μπράβο. Εσένα πώς σου φάνηκε? Ωραίο ήταν. Σε κάνω αγώνα ποδοσφαίρου, γιατί σε βλέπω είσαι ποδοσφαιρικός. Παίζαμε με την ΑΕΚ την Κυριακή, μα τον έχασα. Εσύ τι τάξη πας? Πάω στο γυμνασίο. Τι θα γίνεις στο μεγαλό σου, ποδοσφαιριστής? Εσύ? Έστω και τραγουδίστε το βάζω. Καλά, και ζωπαίκτης. Εμένα μου αρέσει να τραγουδάω κιόλας. Με έχει βάλει η κυρία μου να τραγουδήσω σόλο στο σχολείο. Αλλά... Είμαι εκεί καταγωγή, δεσκή, ναι, ξέρω και χορούς και... Ναι, αλλά θέλω να γίνω αστυνομικός. Τι να γίνεις? Αστυνομικός. Μπορεί να γίνεις αστυνομικός και να μπεις στην ορχήστρα, ναι, της... Ναι. Μπορώ, ναι. Μπράβο, της αστυνομίας, να το συνδυάσεις. Ναι. Πολύ ωραία, παιδιά, καλά να περάσετε. Λοιπόν, τοπικό, αλλά θα ανεβεί στο YouTube. Λοιπόν, εδώ είμαστε, κάναμε μια μικρή παρένθεση. Τα παιδιά είναι από το Χαλάνδρι, από το σχολείο. Κορυδαλό. Α, Κορυδαλό μας είπανε. Λάθος πληροφορίες. Πού είναι η χοροδός? Κυρία Φέδρα, please. Please, please. Η μαέστρος, λοιπόν, θα μιλήσουμε με τη μαέστρο της χοροδίας. Όχι. Λοιπόν, πείτε μας την ιδιότητα. Έχουμε την κυρία Φέδρα Γιαννέλου. Φέδρα Γιαννέλου, είστε? Είμαι μαέστρος της ορχήστρας του σχολείου, της Συμφωνικής Ορχήστρας. Α, μάλιστα. Και αύριο, με το καλό, 24 έχει αύριο, 24 Απριλίου, θα παρουσιάσουμε εδώ στο Ομύριο τρία διαφορετικά σύνολα. Θα ξεκινήσει η χοροδία με υπεύθυνο τον κύριο Πιλαβά και μετά... Εμείς θα είμαστε με τη Συμφωνική Ορχήστρα του Σχολείου, θα παίξουμε τρία έργα κλασικής μουσικής για πρώτη φορά με την Ορχήστρα του Σχολείου. Αγγίζουμε έτσι τέτοια ευαίσθητα έργα, που είναι έργα τα οποία τα παίζουν μεγάλες ορχήστρες. Ευαίσθητα και δύσκολα, φαντάζομαι. Δύσκολα, ναι, γι' αυτό το λέω ευαίσθητα, όσον αφορά τη δυσκολία τους. Και στο τέλος θα βγούμε πάλι με τη Συμφωνική Ορχήστρα λίγο πιο διευρυμένη και θα κάνουμε ένα αφιέρωμα στο συνθέτη Ηλία Ανδριόπουλο. Αυτό θα γίνει την Τετάρτη. Την Τετάρτη. Α, μάλιστα. Τώρα που μας βλέπετε, γιατί Τετάρτη παίζει αυτό, τώρα που μας βλέπετε, 7:30 προλαβαίνετε. Και Βεβαίως. Την πρώτη μετάδοση εκπομπής προλαβαίνετε. Βεβαίως. Οι πρόβες, γιατί κρατάνε κάποιο καιρό, είναι στα πλαίσια του μαθήματος? Όχι, οι πρόβες ξεκινάνε από την αρχή της σχολικής χρονιάς, για να μπορέσουμε να στήσουμε εμείς ένα πρόγραμμα, ναι, σωστά, περίπου μίας ώρας. Χρειαζόμαστε, επειδή έχουμε να κάνουμε με παιδιά και όχι με επαγγελματίες προφανώς, χρειαζόμαστε κάποιο χρόνο. Οπότε ξεκινάμε από την σχεδόν αρχή της χρονιάς, περίπου τον Οκτώβρη, και μέχρι τώρα ουσιαστικά ετοιμάζουμε αυτές τις εκδηλώσεις. Και στη συνέχεια έχετε σκοπό,
Υπάρχει κάποιο κάλεσμα και από άλλους νομούς σε άλλα μέρη, από άλλα σχολεία? Έχουμε ήδη καταφέρει να πάμε, πριν από 2 εβδομάδες πήγαμε στη Μυτιλίνη και παρουσιάσαμε σε ένα φεστιβάλ, συνάντηση μάλλον να το πω καλύτερα, συνάντηση μουσικών σχολείων, παρουσιάσαμε την συναυλία μας που θα δείτε αύριο, σήμερα, ναι, το σήμερα, βλέπετε. Σωστά. Την συναυλία μας με το σύνολο της κλασικής μουσικής. Καταφέραμε και πήγαμε εκεί και την παρουσιάσαμε και στη Μυτιλίνη. Γενικώς υπάρχουν πάρα πολλά καλέσματα από διάφορα σχολεία. Υπάρχουν πολλά φεστιβάλς. Δεν μπορούμε κι εμείς πάντοτε να είμαστε σε όλα. Βέβαια, ναι. Να ρωτήσω κάτι. Επειδή ασχολείστε με παιδιά που έχουν σχέση με τη μουσική, ασχολούνται και αυτά με τη μουσική. Mm-hmm. Έχω μιλήσει με συναδέλφους σας. Μου λένε όταν είμαι στο μουσικό σχολείο είναι μια άλλη ποιότητα, σε εισαγωγικά ή χωρίς, των παιδιών. Είναι πιο ήρεμα, πιο ήσυχα. Δεν θα το έλεγα ακριβώς έτσι. Δηλαδή είναι και τα παιδιά κανονικά, όπως είναι όλα. Θέλουν και αυτά να μιλήσουν, έχουν και αυτά τη ζωηράδα τους. Παρ' όλα αυτά τους ενώνει η μουσική και αυτό τους κάνει καμιά φορά λίγο πιο μαλακούς, να το πω έτσι. Ναι. Δεν έχουμε. Και αυτό είναι το πολύ μεγάλο υπέρ του σχολείου. Δεν έχουμε τόσα φαινόμενα bullying, δεν έχουμε τόσα φαινόμενα βίας, ξέρω εγώ, βιοπραγίες των παιδιών. Είναι όλα πολύ πιο ήρεμα με αυτή την έννοια. Ναι. Μπράβο. Πολύ ωραία. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Και καλή συνέχεια και μπράβο σας για άλλη μια φορά. Λοιπόν, εδώ έχουμε τις πρόβες. Για την βραδινή παράσταση των παιδιών, θα δούμε ένα μικρό κομμάτι, δεν μπορούμε να το δούμε όλο, για τον απλούστατο λόγο, να μην τους χαλάσουμε και την... Βλέπετε εδώ παραγούλες με τα... Εσείς, πόσο καιρό είστε στο μουσικό? 3 χρόνια. Και τι τάξη πας τώρα? 3η γυμνασίου. Α, δηλαδή ξεκίνησες κανονικά από το γυμνάσιο, ε? Ναι. Και παίζεις κιθάρα. Κιθάρα, ναι. Εσύ πότε συμμετέχεις, την Τετάρτη ή την Πέμπτη? Και σήμερα και την Τετάρτη. Δεν μου λες κάτι, η επιλογή σου να πας στο μουσικό σχολείο πώς έγινε? Από μικρή ασχολιόμουν με την κιθάρα και τη μουσική και μ' άρεσε και αποφάσισα να πάω. Και τι θες να γίνεις όταν μεγαλώσεις? Δεν ξέρω ακόμα. Μουσική πάντως θα συνεχίσεις, φαντάζομαι. Ναι, ναι. Μπράβο. Εσένα πώς σε λένε? Μαρία. Η Μαρία παίζει λαούτο? Λαούτο, ναι. Το βρήκαμε. Εσύ τι τάξη πας? 1η λυκείου. Α, μάλιστα. Στο μουσικό και το γυμνάσιο και το λύκειο? Ναι, ναι. Πώς σου φαίνεται αυτό που κάνετε εδώ σήμερα, αυτή η παρουσίαση? Είναι πολύ ωραία. Πιστεύω μας βοηθάει όλους μας να συνεργαστούμε. Θα αρέσει και στον κόσμο, πιστεύω. Η επιλογή στο λαούτο πώς έγινε? Τυχαία. Απλά το έψαξα στο ίντερνετ. Έψαχνα τα έγχορδα γενικά και είδα το λαούτο και λέω «Α, μ' αρέσει». Και το έβαλα ως επιλογή. Μπράβο. Και μετά το σχολείο τι σκέφτεσαι να κάνεις? Δεν ξέρω. Μουσική? Δεν ξέρω. Για επαγγελματικά φαντάζομαι ότι δεν είναι... Σίγουρα θα συνεχίσω να ασχολούμαι. Ναι, ναι, ναι. Αλλά δεν ξέρω αν θα το κάνω επαγγελματικά. Μάλιστα. Μπράβο. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε. Πετάμε αητό μάλλον. Λοιπόν, βλέπετε εδώ τα παιδιά. Λοιπόν, εδώ ο φίλος μας ο Γιώργος. Καλησπέρα. Εσύ έχεις περάσει λίγο το στάδιο της μαθητείας μου και είσαι και στο επαγγελματικό κομμάτι. Εντάξει, ναι. Τι τάξη πας τώρα εσύ? 3η λυκείου είμαι, είναι η τελευταία. Α, τελειώνεις. Ναι, ναι. Τι θα γίνεις στο μεγάλο εσύ? Για μουσικές σπουδές σκοπεύω, οπότε για μουσικός. Θα ακολουθείς επαγγελματικά? Μπράβο. Εδώ πώς θα βλέπεις τα παιδιά? Είναι τέλεια. Η δουλειά είναι φοβερή και από τους καθηγητές και από όλους. Οπότε, εντάξει, τώρα εμείς ήρθαμε σήμερα να παρουσιάσουμε μια δουλειά που έχει γίνει εδώ και ένα χρόνο, από το Σεπτέμβριο δηλαδή. Εντάξει, όλα τα παιδιά είναι φιλότιμα, μελετάνε όλοι. Θα βγει ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Μπράβο, πολύ ωραία. Επειδή μιλάμε με ένα μπουζούκι, με ένα παιδί που παίζει μπουζούκι μάλλον, έχουμε εδώ και μια κοπέλα, πώς σε λένε? Δέσποινα με λένε. Δέσποινα, εσύ τι τάξη? Εγώ είμαι 1η λυκείου τώρα. Τι σε έκανε να επιλέξεις το συγκεκριμένο όργανο? Κοιτάξτε να δείτε, η αλήθεια είναι ότι ένας αγαπημένος μου καλλιτέχνης έτσι με έσπρωξε προς αυτό το δρόμο. Ναι. Ο Γιώργος Μαζωνάκης συγκεκριμένα. Ο Γιώργος? Μαζωνάκης να πούμε κιόλας. Ο γνωστός. Ναι. Ο τραγουδιστής. Ναι. Να το φέρεις για καμία συναυλία. Δεν το ξέρω προσωπικά. Με την ενέργειά του τον μπουζού και βέστες χορδές. Κατάλαβα. Ναι, μπράβο. Ναι, ναι, ναι. Πολύ σωστό.
Πέγος το λένε, παίζεις και κάποιο άλλο όργανο? Εκεί στο Μουσκόλι παίζουμε πολλά όργανα. Παίζω πιάνο, ταμπουρά, λύρα, κριτική, απ' όλα. Και την κλασική ερώτηση, τι σκέφτεσαι να κάνεις μετά το σχολείο? Μουσικός. Θα ακολουθείς μουσικές σπουδές? Ναι. Μπράβο, πολύ ωραία. Μπράβο, συγχαρητήρια παιδιά. Εδώ έχουμε και ένα μικρό φίλο, εσύ τι, λύκειο? Όχι. Όχι, γυμνάσιο. Γυμνάσιο, πόσο καιρό παίζεις μουσική? 6 με 7 χρόνια, δεν θυμάμαι ακριβώς. Καλά, συγγνώμη, πόσο χρονών είσαι? 14. 14, δηλαδή παίζεις από 8. Ναι, όχι από 8. Δημοτικού. Δευτέρα δημοτικού. Μπράβο, σου αρέσει? Ναι, μου αρέσει. Ποιος μπουζουξής αρέσει περισσότερο? Δεν έχω αγαπημένο. Όχι μόνο στοιχείο, γενικά στην Ελλάδα. Εντάξει, θα πω τον Χιώτη, ξέρω εγώ. Το Μανώλη τον Χιώτη, ναι, ναι. Μπράβο. Είμαστε συνονόματοι και εγώ είμαι και Μανώλης και Χιώτης. Λοιπόν, μπράβο ρε φίλε. Θέλετε να μας πείτε? Ναι, παρακαλώ, τι? Λοιπόν, έχουμε εδώ την κυρία, το όνομα σας? Ήρυδα. Και τι μάθημα κάνετε? Παραδοσιακή και Βυζαντινή. Λοιπόν, να φανταστώ ότι είστε, δεν είστε από εδώ. Όχι. Καταγωγή? Από Βόλο. Α, μάλιστα. Εσείς προέρχεστε από το χώρο της μουσικής, είστε μουσικός δηλαδή? Μουσικός, ναι. Ναι. Έχετε περάσει και από άλλα μουσικά σχολεία? Ναι, από τη Μυτιλήνη και από τον Βόλο. Μάλιστα. Και το... Και από εδώ ξανά, προδεκαετίας. Α, προδεκαετίας. 11. Θα με κάνετε να ρωτήσω, αλλά δεν είναι σωστό να ρωτάμε. Ήμουν 18 χρονών τότε. Α, πρωτοδιόριστη δηλαδή. Δεν ήμουν 18. Πώς είναι το επίπεδο εδώ, τα παιδιά γενικά, σε σχέση με τα άλλα σχολεία? Είναι πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ ψηλό το επίπεδο. Μάλιστα, αν και είναι μικρό το σχολείο, είναι πολύ... Πώς να το πω... Είναι, ο μέσος όρος είναι πολύ πολύ ψηλός, ναι, σε σχέση με άλλα, ας πούμε, μεγάλα σχολεία των 700 μαθητών. Ο μέσος όρος εδώ είναι πάρα πολύ καλός. Κάποια προβλήματα που υπήρχαν παλαιότερα σε θέμα επάρκειας καθηγητών ή σε υλικοτεχνική υποδομή? Εντάξει, συνεχίζουν να υπάρχουν κάποια θέματα. Φαντάζομαι όλο και καλύτερα. Δηλαδή, ναι, από τότε που ήμουν εγώ σίγουρα καλύτερα σε κάποια θέματα. Αλλά σίγουρα υπάρχουν ακόμα κτηριακά πρόβλημα με τα στούντιο, με τον χώρο. Όλα φαντάζομαι αυτά. Και ο χώρος που επιλέχθηκε για το μουσικό σχολείο δεν είναι απαραίτητα και κατάλληλος για μουσικό σχολείο. Όχι, για μουσικό σχολείο δεν είναι απαραίτητα κατάλληλος, όσον αφορά κυρίως το... Το κτηριακό. Το κτηριακό εννοώ το πόσο μεγάλο είναι το σχολείο. Σωστά. Πόσο μπορεί να αντέξει. Δηλαδή θα μπορούσε να είναι ακόμα πιο μεγάλο σε μαθητές, αλλά δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα για να ανοίξουμε καινούργια τμήματα. Ούτε σχέδια για με την κατάσταση? Από ό,τι φαίνεται, όχι. Ίσως την επόμενη δεκαετία που θα ξανάρθετε να είναι σε άλλο χώρο. Ελπίζουμε, ναι. Μάλλον θα μείνω όμως τώρα, οπότε ελπίζω να μην χρειαστεί. Εννοείται. Αν περνάτε καλά, να μείνετε. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ και μπράβο για την προσπάθειά σας. Ευχαριστούμε. Θέλετε να μιλήσετε? Όχι, εγώ δεν είμαι καθηγητής. Α, δεν είσαι. Να είστε καλά. Λοιπόν. Έλα και σε να μιλήσεις. Aegean Boxing Cup 2024. Αγώνες πυγμαχίας. Ένα μοναδικό διήμερο στο νησί μας. 27 και 28 Απριλίου 2024. Aegean Boxing Cup 2024. Δημοτικό κλειστό γυμναστήριο της Χίου. Το Σάββατο 27 Απριλίου από τις 4 το μεσημέρι και την Κυριακή 28 Απριλίου από τις 11 το πρωί. Aegean Boxing Cup 2024. Αγώνες πυγμαχίας στο νησί μας. Ένα μοναδικό γεγονός που δεν πρέπει να λείψει κανείς. Η είσοδος είναι ελεύθερη. Chip Shop. Κατά της κρίσης στην οδό Βενιζέλου 57. Chip Shop. Κοντά σας και τις μέρες του Πάσχα με απίστευτες προτάσεις και πάντα φοβερές τιμές. Chip Shop. Τα πάντα για το Πάσχα είναι εδώ. Στην οδό Βενιζέλου 57. Chip Shop. Βρείτε τη λαμπάδα σας, τη λαμπάδα με το στολίδι, το αυγουλάκι σας, το φαναράκι σας, το παιχνίδι για το μικρό ή τη μικρή σας και περάστε ένα μοναδικό Πάσχα με οικονομία και ποιότητα. Chip Shop, Βενιζέλου 57. Κατά της κρίσης και το Πάσχα.
Ένα, δύο, τρία. Πώς να μη φανεί ότι είστε μουσικοί. Αποστολή Στος. Τα πάντα για το σπίτι σε τιμές σοκ. Αποστολή Stores στο παλιό ταχυδρομείο. Εδώ θα βρείτε πραγματικά τα πάντα σε τιμές έκπληξη. Αποστολή Stores. Όλα τα παιχνίδια, όλα τα είδη για το σπίτι σε τιμές που δεν φαντάζεστε. Στο παλιό ταχυδρομείο. Jack & Jones. Η μεγάλη αλυσίδα casual ανδρικής ένδυσης που ιδρύθηκε το 1990 στη Δανία είναι τώρα στην αγορά μας. Σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα έκανε τη διαφορά με 1200 καταστήματα σε όλη την Ευρώπη. Jack & Jones. Με βασικό πυρήνα τα jean, οι συλλογές της περιλαμβάνουν ρούχα, παπούτσια και αξεσουάρ καλύπτοντας όλες τις ανάγκες των νέων ανδρών. Εκπληκτικές τιμές, καταπληκτικές προτάσεις. Στην Οδό Ελευθερίου Βενιζέλου 71, Jack & Jones. Κοντά σας για αυτή την περίοδο με φοβερές εκτόσεις και προσφορές. Αγοράζοντας 2 τζιν έχετε έκπτωση 50% στο δεύτερο. 3 καλοκαιρινά t-shirt στην τιμή των 35 ευρώ. Και απίστευτες άλλες προσφορές στο κατάστημα Jack & Jones στην Οδό Βενιζέλου 71. Τώρα στους Βαβύλους, ένας σύγχρονος χώρος αποθήκευσης, αυτοκινήτων, οικοσκευής και για οτιδήποτε άλλο χρειάζεστε για αποθήκευση και φύλαξη. Σε κλειστό στεγασμένο χώρο στους Βαβύλους θα βρείτε τη λύση σε κάθε σας ανάγκη. Φυλάξτε και αποθηκεύστε οτιδήποτε χρειάζεστε με τις κατάλληλες συνθήκες σε έναν προστατευμένο χώρο με όλα τα συστήματα ασφαλείας και πυρόσβεσης. Στους Βαβύλους, ένας σύγχρονος χώρος αποθήκευσης, αυτοκινήτων, οικοσκευής και για οτιδήποτε άλλο χρειάζεστε για αποθήκευση και φύλαξη. Στους Βαβύλους. Ένα, δύο, τρία. Εντάξει. Αθλητικό το θέμα που ακολούθησε. Δημοτικοί αγώνες βόλεϊ, μάλλον όχι δημοτικοί, σχολικοί αγώνες δημοτικού στο κλειστό γυμναστήριο. Στο κλειστό της Χίου βρεθήκαμε σήμερα Τετάρτη. Έχει ξεκινήσει από το πρωί ένα πολύ ιδιαίτερο τουρνουά βόλεϊ για τα δημοτικά σχολεία. Βλέπουμε εδώ ότι υπάρχει πολύ μεγάλη συμμετοχή σχεδόν από όλα τα δημοτικά σχολεία. Τα δημοτικά σχολεία είναι. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 γήπεδα που γίνονται αγώνες μεταξύ των ομάδων από τα δημοτικά σχολεία. Λοιπόν, έλα εδώ. Εσύ τι είσαι, πώς σε λένε? Μάριο Βαξεβάνη. Ο Μάριος έχει ξαναμιλήσει στο μπάσκετ, δεν ήσουν? Όχι, στο βόλεϊ. Στο μπάσκετ. Από ποιο σχολείο είσαι εσύ? Από το 8ο δημοτικό. Έπαιξες και μπάσκετ και βόλεϊ? Ναι. Και θα έλεγα ότι παρόλο που χάσαμε κάποια ματσάκια, θα έλεγα ότι δεν έπρεπε να τα παρατήσει κανένας. Εντάξει, βέβαια τα παιχνίδια δεν μετράτε βαθμούς. Ναι, το ξέρω. Ή κρατάτε εσείς από μέσα σας? Είναι ότι η ομάδα μου κρατάει πόντους και νομίζουν ότι θα κερδίσουν κάτι. Αλλά θα έλεγα ότι όταν χάσαμε το δεύτερο παιχνίδι, όλοι μου λέγανε γιατί το έχασες, αλλά εγώ τους είπα ότι ένα παιχνίδι είναι, δεν φταίω. Δεν είναι όλος ο αγώνας, μπράβο. Ναι. Λοιπόν, πολύ ωραία. Εσύ πώς σε λένε? Δημήτρη. Εσύ ποιο σχολείο είσαι? Στο 8ο με το φίλο μου από εδώ πέρα. Βόλεϊ γενικά παίζεις ή τώρα επειδή σας καλέσανε? Όχι, παίζω κάποιες φορές, όποτε μπορώ. Παίξατε ακόμα κανένα παιχνίδι? Αμέ, έχουμε παίξει δύο. Πώς θα πήγες? Να το πούμε καλά. Και στις δύο αγώνες έχουμε χάσει. Εντάξει, δεν πειράζει. Η προσπάθεια μετράει. Γιατί δεν είναι παιχνίδι που μετράνε οι βαθμοί? Δεν είναι κύπελλο, ούτε πρωτάθλημα για να παίξουμε καλά. Μπράβο, πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε και με
και με κάποιον από τους προπονητές. Όχι. Λοιπόν, ένας εκ των προπονητών εδώ, ο κύριος Κιτριλάκης. Μάλιστα. Λοιπόν, είσαι γυμναστής σε ποιο σχολείο? Είμαι φυσικοθεραπευτής, είμαι σε επάγγελμα και ασχολούμαι με το βόλεϊ πολλά χρόνια στις Ακαδημίες του Νηρέα. Δεν είμαι σε σχολείο, είμαι φυσικοθεραπευτής σε επάγγελμα. Α, εδώ εκτελείς χρέη διαιτητή? Εδώ εκτελώ χρέη βοηθό στις Ακαδημίες, ναι. Η προσπάθεια αυτή γίνεται για τη γνωριμία των παιδιών, ναι, με το βόλεϊ. Είναι μια επαφή με το βόλεϊ. Είναι μια καλή πρωτοβουλία της Τοπικής Επιτροπής συνεργασία με το Σωματείο του Νηρέα. Έχουν μαζευτεί πολλά παιδιά. Ευχαριστούμε τους εκπαιδευτικούς, τους γυμναστές των εκάστοτε σχολείων για τα παιδιά. Και εντάξει, τα παιδιά τα απολαμβάνουν όπως φαίνεται. Να σου πω κάτι. Επειδή σε παρακολουθώ, ασχολείσαι χρόνια με το βόλεϊ, ναι, και το πιτς βόλεϊ σε πολλές διοργανώσεις. Ναι, ασχολούμαι. Γενικά, έχω την αίσθηση ότι το βόλεϊ έχει πάρει λίγο μια τρίτη, τέταρτη θέση σχέση με άλλα αγωνίσματα εδώ στη Χίο. Στοιχείο τώρα, η Χίος είναι μπασκοκρατούμενη και ποδοσφαιροκρατούμενη, όπως και να ακούγεται αυτό. Άσχετα το βόλεϊ έχει φέρει επιτυχίες πολλές τα τελευταία χρόνια. Ναι. Και στο βόλεϊ και στο beach volley έχουμε φέρει επιτυχίες. Εντάξει, δυστυχώς αυτά είναι της επαρχίας. Αυτά είναι τα προβλήματα της επαρχίας. Κοίτα, το βασικό είναι τα παιδιά να ασχολούνται με κάτι, ναι, ό,τι και αν είναι. Αυτό, από το να ασχολούνται με τους υπολογιστές και με τα κινητά, χίλιες φορές να είναι στο γήπεδο και να κάνουν όποιο άθλημα τους αρέσει. Είτε αυτό, μπράβο, είναι ποδόσφαιρο, είτε βόλεϊ, είτε μπάσκετ, είτε ρυθμική, είτε οτιδήποτε. Ναι, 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 μπράβο, πολύ ωραία. Να είσαι καλά, ευχαριστούμε. Εσύ. Λοιπόν, οι αγώνες είναι σε εξέλιξη. Κάτσε εσύ απ' έξω από μέσα. Λοιπόν, παιδιά, δεν θα μιλήσετε άμα μπηδάτε μπροστά. Δεν πρόκειται. Λοιπόν, εδώ είναι οι ομάδες που κάνουν, ξεκουράζονται πριν συνεχίζουν. Κάτσε. 8ο δημοτικό μίλησαν. Πάμε σε άλλο δημοτικό. Λοιπόν, εδώ τα παιδιά, ποιο δημοτικό είστε εσείς? Και εσείς 8, όχι 8 μίλησε, όχι 8. Άλλο παιδιά. 8 μίλησε. Εσείς ποιο είστε? Το 8. Ωραία, κορίτσι δεν έχει μιλήσει. Λοιπόν, έπαιξες εσύ ή θα παίξεις? Θα έπαιζα, αλλά επειδή τραυματίστηκα δεν έπαιξα. Α, μάλιστα. Εκτός από το βόλι ασχολείσαι και με κάτι άλλο? Παίζω ποδόσφαιρο 7 χρόνια. Α, μπράβο, πολύ ωραία. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, κάτσε εκεί, έχουμε και τους. Πάμε εδώ και στα κορίτσια του Νηρέα. Λοιπόν, εδώ έχουμε την ομάδα. Από ποιο σχολείο είστε? Καρδάμιλα. Τι τάξεις? Έκτη. Έκτη, πέμπτη. Όχι, έκτη. Είμαστε έκτη και της πέμπτης. Ωραία, να ρωτήσω κάτι. Γενικά, στο σχολείο, στη γυμναστική, κάνετε βόλεϊ? Ναι. Πηγαίνουμε σε διάφορες ενότητες. Ναι, γενικά και εσάς η περιοχή σας έχει παράδοση με τον Ιρέα, νομίζω, ναι, έτσι. Ναι, ναι. Μπράβο. Κάνουμε αρκετό βόλεϊ εκεί στο χωριό. Εσύ με τι άλλο ασχολείσαι? Με την ιστιοπλοεία. Αυτά. Και τι θέλεις να γίνεις όταν μεγαλώσεις? Δικηγόρος. Δικηγόρος. Γιατί όχι, εσένα πώς σε λένε? Κυριακή. Η Κυριακή, τι τάξη πας Κυριακή? Έκτη. Είσαι καλή μαθήτρια? Ναι. Ποιο είναι το αγαπημένο σου μάθημα? Η φυσική και η έκθεση. Μπράβο, πολύ ωραία. Βόλεϊ παίζετε γενικά? Ναι, πάμε και στον Ιρέα. Ναι, α, παίζεις την ομάδα? Εδώ παίξατε ακόμα? Ναι, έχουμε παίξει 2 αγώνες. Πώς τα πήγατε? Μια χαρά. Βέβαια, οι αγώνες είναι χωρίς βαθμολογικό ενδιαφέρον, εκτός αν μετράτε εσείς από μέσα σας. Μπράβο, πολύ ωραία. Εσένα πώς σε λένε? Δέσποινα. Δέσποινα, τι τάξη πας? Πέμπτη. Τι θα γίνεις όταν μεγαλώσεις? Αρχιτέκτονας. Αρχιτέκτονας. Πρέπει να διαβάζεις αρκετά. Ναι, ναι. Μπράβο. Βόλεϊ παίζεις? Παίζω στον Ιρέα. Α, στον Ιρέα. Είδες, στα Καρδάμιλα τώρα που υπάρχει η ομάδα, έχει πολλά παιδιά που ασχολούνται με την ομάδα. Λοιπόν, ωραία. Τι? Όχι, Αγία Ανακαπέλα. Από πού είσαι, από πού είμαι? Όχι. Α, λοιπόν, εδώ εσένα πώς σε λένε? Δέσποινα. Δέσποινα, τι τάξη πάει εσύ? Πέμπτη. Παίζεις βόλεϊ ή κάποιο άλλο άθλημα? Βόλεϊ, στον Ιρέα. Παίζεις στον Ιρέα κανονικά? Στην ομάδα, πώς λέγεται, σε ποια κατηγορία? Μινι βόλεϊ. Α, στο μινι βόλεϊ.
Μπράβο, πολύ ωραία. Εσύ τι θα γίνει στο μεγάλο? Δεν ξέρω. Αν ξέρεις, μπράβο, δεν πειράζει. 1, 2, 3. Λοιπόν, ωραία, διαλυθείτε ησύχως. Κάτσε να βρούμε κι άλλο σχολείο. Παιδιά, καθίστε κάτω να περάσουμε. Τώρα τι γίνεται εδώ? Λοιπόν, καθηγητής. Λοιπόν, κάτσε να μιλήσουμε και με ένα καθηγητή. Λοιπόν, έχουμε μαζί μας τον κύριο Καλαφάτης. Ο κύριος Καλαφάτης, είστε γυμναστής? Είμαι μαθηματικός. Α, και ήρθατε να δείτε τα παιδιά σας? Ήρθα να δω την κόρη, ναι. Α, μάλιστα. Γενικά, μιλάγαμε και με ένα από τους διαιτητές. Το βόλεϊ, έχω την αίσθηση ότι στοιχείο δεν έχει την άνοδο, την ανάπτυξη σε σχέση με άλλα αθλήματα. Καλά, σίγουρα το νησί φημίζεται για το πόλο κυρίως και για την κολύμβηση, τα αθλήματα τέλος πάντων, τα υδάτινα. Αλλά και στο βόλεϊ, νομίζω τα τελευταία χρόνια, ειδικά στις γυναίκες, στο γυναικείο, στα κορίτσια, υπάρχουν δείγματα δηλαδή ανάπτυξης. Στο σχολείο φαντάζομαι γίνεται σαν... Στο σχολείο κάνουν όλα τα αθλήματα κυκλικά, ναι, σύμφωνα, ναι, ναι, με το πρόγραμμα. Από την πλευρά τη δικιά σας, δεν ξέρω πόσα χρόνια κάνετε ότι είστε στον χώρο της εκπαίδευσης, τα παιδιά είναι όντως εξυπνότερα, ξέρω εγώ, από εμάς? Σίγουρα είναι πιο πειθαρχημένα τα παιδιά που ασχολούνται με κάποιο άθλημα, αν αυτό εννοείται. Όχι, εγώ εννοώ με βάση τη δική σας, σαν μαθηματικός. Ναι, σε επιδόσεις δηλαδή. Ναι. Ναι, αυτό ισχύει. Τα παιδιά που ασχολούνται με τον αθλητισμό είναι πιο πειθαρχημένα, είναι πιο συγκεντρωμένα στους στόχους τους. Ναι. Συνήθως δηλαδή αυτό βοηθάει. Βοηθάει πάρα πολύ σε όλα. Ένας καλός μαθητής συνήθως είναι καλός σε όλα, σε ό,τι κάνει. Είναι πιο οργανωμένος. Και ό,τι γίνει σε αυτόν τον τόπο, από αυτά τα παιδιά θα ξεκινήσει, φαντάζομαι. Σίγουρα, σίγουρα, εννοείται, εννοείται. Και αυτό βέβαια βοηθάει, όλο αυτό που γίνεται και σήμερα, βοηθάει πάρα πολύ στο να δημιουργούνται ομάδες μεταξύ των παιδιών, στις σχέσεις μεταξύ τους. Πολύ σημαντικό. Γιατί το σχολείο δεν είναι μόνο γνώσεις, να ξέρουμε να λύνουμε εξισώσεις, είναι να έχουμε καλές σχέσεις τα παιδιά μεταξύ τους, να έχουν κοινούς στόχους και όλο αυτό βοηθάει πάρα πολύ η σημερινή εκδήλωση. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Λοιπόν, εσείς τι είστε, ελάτε, καθίστε. Λοιπόν, εδώ πώς σε λένε? Ιωάννα. Λοιπόν, Ιωάννα, όποια μιλάει θα σηκώνεται να έρχεται η επόμενη. Αυτά με τη βδομάδα που τελειώνει, η βδομάδα που έρχεται. Ό,τι προκύψει βέβαια, είναι και μεγάλη εβδομάδα. Μεταξύ άλλων, έχουμε μία πολύ ενδιαφέρουσα, μικρή συζήτηση, συνέντευξη με τον Δήμαρχο Χίου, τον Γιάννη τον Μαλαφή, που επέστρεψε πριν από λίγες μέρες από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Φίλοι μου, γεια σας. Σήμερα κάναμε μια επίσκεψη στο Δημαρχείο, μετά και την επιστροφή του Δημάρχου από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι ο τέταρτος μήνας. Δεν έχουμε κάνει συνέντευξη από τις εκλογές και μετά. Τώρα δεν είναι συνέντευξη αυτή. Φαντάζομαι ότι για κάτι ήρθες. Ήρθα καταρχήν, πώς πήγε το ταξίδι στην Αμερική? Εγώ νόμιζα ότι ήρθες για να σου κάνω κανένα μάθημα αγγλικά, αλλά μάλλον δεν ήρθες γι' αυτό. Λοιπόν. Όχι αγγλικά, ποδοσφαίρου. Α, μάλιστα. Πολύ καλά, πάρα πολύ καλά, πολύ συγκινητικά. Και ένα θέμα που ξεκινάμε, κάπου διαβάσαμε, κάπου ακούσαμε ότι αλλάζουν τα όρια συνταξιοδότησης και πάνε προς τα πάνω. Για το όριο συνταξιοδότησης που θα πάει στα 72, σύμφωνα με επιταγές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εσύ είσαι κοντά? Όχι, κοντά δεν είμαι, αλλά δεν νομίζω ότι θα ζήσουμε για να το δούμε αυτό. Κάτσε ρε Μητσό, δηλαδή στα 72, εντάξει. Δηλαδή τι, πώς γίνεται τώρα αυτό? Γιατί έχουμε θέμα με το ασφαλιστικό. Δεν έχουμε κόσμο να δουλεύει. Άκουσε λίγο να σου πω κάτι, Μανώλη, φίλε μου, αγαπητέ μου Μανώλη. Ο πατέρας μου 66 χρονών, έτσι. Ο άνθρωπος συγχωρέθηκε. Βγήκε στη σύνταξη και ήταν ναυτικός. Όπως καταλαβαίνεις, είναι διαφορετικά εκεί τα πράγματα. 25 εργάσιμα χρόνια. Δηλαδή, βγήκε στη σύνταξη ο άνθρωπος ο συγκεκριμένος γύρω στα 56-57, δεν θυμάμαι, κάπου εκεί τέλος πάντων. Και ρωτάω εγώ τώρα εσένα, αυτός ο άνθρωπος τι πρόλαβε στην ξεκούρασή του να δει? Αυτά και ό,τι άλλο προκύψει από τη Δευτέρα. Τη Δευτέρα το απόγευμα που θα είμαστε και πάλι εδώ, πρώτα ο Θεός βέβαια. Να είστε όλοι καλά. Καλό Παρασκευό Σαββατοκύριακο. 1, 2, 3. Πώς να μη φανεί ότι είστε μουσικοί. Μπράβο, οδηγό, πουλάκια!
What are you afraid of missing today? A 2-second glance doubles the risk of crashing. So what are you really missing? Second glance means you miss what really matters. Everything else can wait. Ένα, δύο, τρία. Αυτό ήταν το σήμα, κυρία. Άντε ρε, παιδιά. Χάος. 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 Άντε ρε παιδιά. Χάος. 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 Χάος.